Το νου σας ρε μάλια. Το νου σας μην στενοχωρήσετε και φύγει, γιατί αν φύγει αυτή σας το λέω θα φύγω κι εγώ. Θα φύγω κι εγώ και θα δω πως θα τα βγάλετε πέρα μόνοι σας. Σας το είπα λοιπόν και σας ξαναλέω. Το νου σας ρε μάλια. Καλά πατέρα, τα είπατε. Όχι, όχι, σας το λέω για να το βάλετε καλά μες στο μυαλό σας. Αν καμιά μέρα σηκωθεί και φύγει. Γιατί αν φύγει εξαιτίας σας θα φύγει, εγώ θα την πάρω από πίσω. Και αν με διώξετε, δεν ξέρω, δασοφύλακας θα γίνω, φοροφύλακας θα γίνω, χωροφύλακας θα γίνω. Μια φορά εδώ μέσα, σαν και όπως είμαστε δεμένο, ούτε δευτερόλεπτο. Μιλημένα, εξηγημένα. Το νου σας ρε μάλια. Το νου σας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Μερούλα μου. Και για την περίσταση έκανα και μερικά μπουρεκάκια. Μπουρεκάκια, αυτό πια είναι. Αυτό πια είναι. Τι να σας πω κύριε Μερούλα μου, έρχονται έτσι δάκρυα στα μάτια. Ρε μάλια. Ορίστε. Όχι, κάτι λέγαμε προηγουμένως. Εσείς θα πείτε... Ρε μάλια. Το νου σας ρε μάλια. Το νου σας καλά ρε μάλια. Να δούμε, θα σας αρέσει. Τι είναι πάλι αυτό? Τα ραμοσαλάτα. Ρεμάλια, ρεμάλια. Μα γιατί τα καημένα τα λέτε όλο ρεμάλια? Ξέρουν αυτοί, ξέρουν αυτοί. Στην υγεία σας.